Σήμερα το πρωί όμως νωρίς, εκεί λίγο μετά τις 7, καλεσμένος στον τηλεοπτικό σταθμό στο τηλεοπτικό σταθμό Sky ήταν ο Μητροπολίτης Πειραιώς Σεραφείμ. Είναι 3 μικρά ηχητικά αποσπάσματα τα οποία έχω ξεχωρίσει, πατέρα Στυλιανέ, και θέλω λίγο να τα ακούσετε κι εσείς. Θα τα ακούσουμε και τα 3 και μετά θέλω το σχόλιο σας, εντάξει? Έγινε. Ωραία, πάμε να ακούσουμε το πρώτο. Όσοι εναντιώνται στον εμβολιασμό είναι άνθρωποι που δεν έχουν καμία σχέση ούτε με τον Χριστό ούτε με την Εκκλησία του. Διότι δεν αγαπούν τον άνθρωπο, δεν αγαπούν τον συνάνθρωπο. Στις εκκλησίες όμως τώρα σας... Πάμε στο δεύτερο τώρα. Άνθρωποι, ιερείς, μισό λεπτό, κληρικοί, οι οποίοι προσπαθούν να αποτρέψουν το πίμνιο τους πιστούς σεβασμιότατα από το να κάνουν το εμβόλιο, έχουν θέση στην Εκκλησία κατά τη γνώμη σας? Όχι. Το λέω με μεγάλο στεντόρια φωνή. Όχι. Είναι εκτός του ευαγγελικού μηνύματος οι άνθρωποι αυτοί. Εναντίον του χριστιανισμού εδρούν. Διότι ο Χριστός, και αυτό αποδεικνύεται, θα το αποδείξουμε αυτή τη στιγμή, από τις ύβρις, τις συκοφαντίες, τη λάσπη την οποία απευθύνουν εναντίον των αδελφών τους. Διότι όταν λάβουμε υπόψη ότι ο Χριστός επάνω στο Σταυρό, την ώρα του θανάτου του, ανεζήτησε αιτιολογία, δικαιολογία για τους σταυρωτάς του, λέγοντας «Μη τους τιμωρείς, Θεέ μου, Πατέρα μου, διότι δεν ξέρουν τι κάνουν». Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν δεν κατανοούν τι σημαίνει χριστιανισμός. Ναι, αλλά δεν βλέπουμε όμως Πάμε και στο τρίτο και θέλω το σχολείο σας συνολικά. Την αποθέωση του δικαιωματισμού. Είπαμε να υπάρχουν ανθρώπινα δικαιώματα, αλλά όχι να γίνουν και είδωλα. Θυμούμαι εγώ ως παιδί, ήρχονται στο σχολείο τους και μας έκανε τον εμβολιασμό για τη φυματίωση. Ούτε άδεια από τους γονείς μου είχε, ούτε από τη σχολική κοινότητα, από κανέναν. Από το κράτος ήρθε και έκανε τον εμβολιασμό. Αυτή σήμερα η θεοποίηση του δικαιωματισμού, ταυτόχρονα η αποδόμηση αυθεντίας. Δηλαδή, εγώ να κάνω τώρα τη δουλειά του κ. Βασιλακόπουλου, που έχει θητεύσει μια ζωή ολόκληρη στα Θρανία, που έγινε γιατρός, που πήγε σε εξειδίκευση, που πήγε σε νοσοκομεία, και να έχω το θράσος να κάνω τον ειδήμονα ιατρών. Αυτή η τρέλα λοιπόν, η ανισορροπία, το θράσος της αγνίας. Αυτά ήταν σε διάρκεια 10 λεπτών. Ναι. Εγώ ξεκινάω από το τελευταίο. Δεν ήβρε άλλον να πει τον κύριο Βασιλακόπουλο. Αυτόν είχε μπροστά του εκείνη την ώρα, γι' αυτό ήταν στο ίδιο πάνελ, γι' αυτό τον ανέφερε. Για να είμαστε όμως και ειλικρινείς, σε πάση περιπτώσει. Μάλιστα. Ποιος δημιουργεί προβλήματα? Ποιος δημιούργησε προβλήματα? Ποιος επετέθη σε ανθρώπους αθώους? Αυτό δεν μας έλεγε προηγουμένως. Εγώ όμως θα το πω και διαφορετικά. Ο κύριος είπε επί του Σταυρού, όντως, ουκίδαση την ποιούση. Όντως οι αρχιερείς ουκίδαση την ποιούση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και λέω ευθέως στον Άγιο Πειραιώς, δεν θα τα σχολιάσω έτσι αυτόνομα, εφόσον όμως με ρωτάτε, αυτό είναι πλέον υποχρέωσής μου. Τον ρωτώ ευθέως και να μου μιλήσει και να μου απαντήσει και να απαντήσει το πίσω πλήρωμα της Εκκλησίας μας. Δέχεται στο Sky να μιλήσουμε μαζί? Πρώτον. Μάλιστα. Δεύτερον, τα έμβρια τα οποία σκοτώνονται είναι άνθρωποι ή δεν είναι άνθρωποι? Τρίτον, εάν θα διαβάσει την εισηγητική έκθεση της Επιτροπής Βιοειθικής προς την Ιερά Σύνοδο, με βάση την οποία βγαίνουν όλες οι αποφάσεις μέχρι και σήμερα της Ιεράς Συνόδου, θα δει το εξής χαρακτηριστικό και την εξής αντίφαση ο Άγιος Πειραιώς, στην οποία έχει περιπέσει. Μεγαλόστομα, δεν θέλει τον Πάπα στην Ελλάδα. Συμφωνώ. Μέχρι εκεί. Εάν θα δει λοιπόν την εισηγητική έκθεση, με βάση την οποία λέει αυτά τα οποία λέει ο Πειραιώς, θα δείτε ότι είναι αντιγραφή του Βατικανού, των θέσεων του Βατικανού, τα οποία ο Πειραιώς αποδέχεται. Και από την άλλη πλευρά δεν θέλει τον Πάπα να έρθει στην Ελλάδα. Λοιπόν, δεν θέλω να γίνει παρεξήγησης. Είναι τεράστιο το πρόβλημα, ας πούμε, της επισκέψης του Πάπα στην Ελλάδα. Αλλά πώς είναι δυνατόν να χτυπώ τον Πάπα και από την άλλη πλευρά να παίρνω τα κείμενα τα πεπικά και κυρίως του Βατικανού τα κείμενα, διότι υπάρχουν και άνθρωποι, επίσκοποι στην Αμερική αλλού, οι οποίοι αντιδρούν απέναντι στον Πάπα Φραγκίσκο, και να τα χρησιμοποιώ για τη δική μου εκκλησία. Η δική μας εκκλησία δεν έχει δική της θεολογία, τουλάχιστον επίσημα από την Ιερά Σύνοδο, περί του προβλήματος των εμβολίων. Ό,τι λέει είναι ακριβώς, είναι καρμπονιζέ από αυτό που λέει το Βατικανό. Το ξέρει ή δεν το ξέρει, να πάει να τα ζητήσει, να τα βγάλει στη δημοσιότητα και να μην χειροκροτεί το Μεσογείας μέσα στην Ιερά Σύνοδο για αυτά τα οποία έλεγε, ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Τα έμβρια, σεβασμιότατε, τι γίνεται?
Μάλιστα. Είστε ξεκάθαρος και είναι και ανοιχτή η πρόσκληση. Φωνάζετε για τον Πάπα και αντιγράφετε τον Πάπα και ακούτε αυτά τα οποία σας λέει ο Πάπας και διακηρύσετε μέσα στην Εκκλησία τα παπικά κείμενα. Είστε σε αντίφαση, τουλάχιστον. Λοιπόν, ούτε τι λέγεται, ούτε τι ποιείτε. Έτσι, να είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό το σημείο. Είστε ξεκάθαρος. Μακάρι εσείς... Εγώ τον προσκαλώ στο οποιοδήποτε κανάλι. Φωνάξτε το στον... αν μπορείτε στο δικό σας το Focus, φωνάξτε τον στο Alert, να πάμε στο Sky και να συζητήσουμε δημόσια. Λοιπόν. Με ένα συντονιστή οι δυο μας. Μάλιστα. Με ένα συντονιστή οι δυο μας. Θα του φέρω ένα πάκο χαρτιά και έγγραφα και να δω τι θα μου φέρει εκείνος. Πάντως αυτό το ότι οι άνθρωποι που είναι κατά του εμβολιασμού δεν έχουν Χριστό μέσα τους, δεν έχουν Θεό μέσα τους, είναι πολύ δύσκολο. Δεν μπορούν να καταλάβουν. Τους το δώσαμε σαν μας σημαίνει τροφή. Κυριολεκτικά, κυρία Ταμιανίδη. Με συγχωρείτε, κάναμε πάρα πολύ μεγάλο κόπο. Διότι και εγώ δεν είμαι ψυχίατρος, σε πάση περιπτώσει. Άρα κάθισα και διάβασα νοσολογία. Κάθισα και διάβασα λοιμοξιολογία. Είδα την ιστορία των εμβολίων και ούτω καθεξής. Και τους δώσαμε όλη αυτή την τροφή μπροστά στο πιάτο τους. Την αγνόησαν πλήρως. Και λένε αυτά τα ανόητα τα οποία δυστυχώς λένε. Θα το προσπαθήσω να το κάνω εγώ καταρχάς. Πρέπει να συνειδητοποιήσει. Αυτή τη συζήτηση θα προσπαθήσω να το κάνω εγώ. Και ο Πειραιώς και ο Ναυτάκτου και ο οποιοσδήποτε άλλος εμβολιαστή, ότι, προσέξτε τις λέξεις μου, κατακρίβιαν, γιατί στην Εκκλησία υπάρχει και κατοικονομία, κατακρίβιαν είναι καθαιρεταίοι. Εάν δεν το πιστεύει, θα του το αποδείξω το λιγότερο μέσα σε μία εβδομάδα, αφού σας στείλω ένα 25σέλιδο κείμενο το οποίο ήδη έχω ετοιμάσει. Μάλιστα. Και να το σχολιάσουμε και στο Focus. Σαφώς. Θα το περιμένω. Αλλά ζητώ όμως και απάντηση. Θα προσπαθήσω, εγώ δεσμεύομαι εδώ στον αέρα του Focus, ότι θα προσπαθήσω και θα ενημερώσω κιόλας και θα ενημερώσω πατέρα Στυλιανέ και τους ακροατές αλλά και εσάς. Είναι καθαιρεταίος. Κατακρίβιαν, έτσι. Μάλιστα. Όχι κατοικονομία. Μάλιστα. Τι να σας πω. Πολύ πιο ξεκάθαρος δεν μπορείτε να είστε.